Αν μπορείς να σταθείς απέναντι στον εαυτόν σου και να πεις ένα μεγάλο όχι, είσαι ελεύθερος. Οι λογισμοί είναι αυτοί οι οποίοι έρχονται και παγιδεύουν το νου και καθοδηγούν τις δυνάμεις της ψυχής σε επιλογές. Δηλαδή είναι σαν να μπαίνει ένας να το πω διαφορετικά, είναι να έχουμε ένα λογισμικό μέσα μας, το λογισμικό, το κατά Θεόν λογισμικό, και μπαίνει ένας ιός ο οποίος παγιδεύει το λογισμικό μας και μετά μας καθοδηγεί εκεί που θέλει εκείνος. Αυτό είναι οι λογισμοί, οι εμπαθείς, οι οποίοι δεσμεύουν τις δυνάμεις της ψυχής και μας καθοδηγούν σε ανελεύθερες πράξεις. Αν δεν μπορείς λοιπόν να αντισταθείς στον εαυτόν σου, τότε το καταλαβαίνεις από τις απλές πράξεις. Δηλαδή, ας πούμε, ξέρω εγώ, συμβαίνει κάτι και λες, έλα μωρέ, δικαιολόγησε τον εαυτό σου. Με το που δικαιολόγησες τον εαυτό σου, ήδη δεν είσαι ελεύθερος. Με το που δικαιώνεις τον εαυτό σου, ήδη δεν είσαι ελεύθερος. Δηλαδή, κάθε πράξη κανακέματος του εαυτού μας δείχνει ότι δεν είμαστε ελεύθεροι.